Στο γήπεδο της Τούμπας, μετά το πρώτο αναγωνιστικό δεκάλεπτο, ο ΠΑΟΚ πήρε τα ενία του αγώνα απέναντι στην Φενέρμπαχτσε. Απείλησε αρχικά με αυτό το σούτ του Βιτόλο στο 13ο λεπτό. Η Φενέρ προσπάθησε να βγει από την περιοχή της, χωρίς όμως να είναι ιδιαίτερα απειλητική, όπως εδώ με το σούτ που έφυγε out. Και στο 19ο λεπτό ο Βιερίνια πέτυχε το μοναδικό γκολ του αγώνα, πολύ όμορφο από τη σέντρα του Μπουσαϊντή. Η μπάλα έφτασε σε αυτόν μετά από απόκριση των αμυντικών με απευθεία σούτ, χωρίς καν να κουμπίσει μπάλα στο έδαφος. Ο Πορτογάλος άνοιξε το σκορ για τον ΠΑΟΚ σχεδόν στο ίδιο σημείο που είχε προηγηθεί ο ΠΑΟΚ και κόντρα στον Άγιαξ. Στο 21ο λεπτό ο Μουσλίμοβιτς γύρισε την μπάλα, δεν πρόλαβε ο Βιερίνια, μπλόκαρε ο Βολκάν Ντεμιρέλ. Ο ΠΑΟΚ ήταν πολύ επιθετικός από εκείνο το σημείο και μετά. Η μοναδική φορά που απειλήθηκε ήταν στο 22 από το σούτ του Βραζιάνου του Σάντος που απέκρουσε ο Κρέσιτς, και από εκεί και πέρα στο 26 η παλιά του Γκαρσία εκπληκτική στον Βιερίνια. Τελευταία στιγμή τον πρόλαβε ο Λουγκάνο και βάλε το πόδι για να βγει μπάλα κόρνερ. Στο 28ο λεπτό η σέντρα του Λίνο, ο Σαλπικίδης δίπλα από την εστία δεν βρήκε την μπάλα, βρήκε αέρα. Τον παρενόχλησε και ο αμυντικός εκεί, έχασε την ισορροπία του. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για το 2-0. Και στο 45 ο Μουσλίμοβιτς, παρότι τον βρήκε ο Βολκάν, γύρισε την μπάλα, αλλά ο Ιλχάν ήταν αυτός που απέκρουσε πάνω στη γραμμή. Άδικα διαμαρτυρήθηκε ο Βόσνιος, καθώς η μπάλα τελικά δεν πέρασε τη γραμμή, όπως θα φάνει και στο replay. Ο Τούρκος αμυντικός πρόλαβε και απομάκρυνε. Στο δεύτερο ημίχρονο, στο 52ο λεπτό, ένα φάουλ του Άλεξ από μακρινή απόσταση. Ο Κρέσιτς απέκρουσε. Στο 52 από το κόρνερ του Άλεξ και το σούτ του Σέλτσουκ, πάλι ο Κρέσιτς ήταν αυτός που κράτησε το 0 για την άμυνα του ΠΑΟΚ, και οι ισορροπίες του μάτς άλλαξαν στο 57 από μια πολύ αυστηρή απόφαση του Γερμανού διαιτητή, του Μάνουελ Γκέφλε, που έδειξε δεύτερη κίτρινη κάρτα στο Βιτόλο για αυτή τη φάση με τον Νιάνγκ, τον απέβαλε και ο ΠΑΟΚ συνέχισε με 10 παίκτες για περισσότερο από μισή ώρα αγώνα. Βλέπετε ξανά ο Βιτόλο δεν αντιλήφθηκε καν ότι ο Νιάνγκ ήρθε από πίσω του και ο ΠΑΟΚ συνέχισε με 10 παίκτες μετά από αυτήν την αυστηρή αποβολή. Στο 59 πάλι ο Κρέσιτς έπεσε στη δεξιά του γωνία και απέκρουσε το φάουλ των Τούρκων. Ο Σορλέ στο 69 σούταρε out από μέση απόσταση μέσα από την περιοχή. Στη συνέχεια της φάσης ένα σούτ του Σέλτσουκ, ο Κρέσιτς δεν είχε πρόβλημα, για να φτάσουμε στο τέλος του αγώνα πλέον, στο 90, όταν από τη σέντρα του Λίνο Βιερίνια έδωσε στον Παπάζογλου, μόνος του ο νεαρός επιθετικός αστόχησε, έστειλε την μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να κάνει το 2-0 και να πάρει σκορ πρόκρισης ουσιαστικά εν ώψη της ρεβάνς στην Κωνσταντινούπολη. Και σαν να μην έφτανε αυτό, παραλίγο να έρθει η σοφάριση από το σούτ του Νιάνγκ και τις κόντρες σε κοντρέρα Μαλεζά, μόνος ο Ουρκάνο Κρέσιτς κατάφερε να κάνει την απόκριση του αγώνα. Στη συνέχεια το σούτ του Τοπούζ έφυγε out, παρέμεινε το 1-0, ο ΠΑΟΚ πήρε μικρό προβάδισμα για τη ρεβάνς. Με τις εμφανίσεις που κάνει, έχω την εντύπωση ότι μπορεί να πάρει και τη θέση από το Χαλκιά. Βέβαια. Και είχε και μια τελευταία φάση στις καθυστερήσεις, αλλά πέρασε ευτυχώς για τον ΠΑΟΚ. 1-0 το τελικό. Λέει, εδώ οι δικέφαλοι νίκησαν και φουλάρουν για τους ομίλους. Ευρωπτήσεις. Ξεκάθαρο προβάδισμα. Χτύπημα γιατί ο Βιερίνια μίλησε ξανά, ο Παπάζογλου έχασε τον γκολ της χρονιάς και ο Κρέσιτς ήταν ο φύλακας άγγελος της νίκης Χρυσάφη. Ο Δερμιτζάκης όλα κατευχήν, Βιτόλο δεν έκανα τίποτα για να αποβληθώ. Μπάγεβιτς από την άλλη, το ίδιο σοβαρή και στη ρεβάνς. Νίκησε και πιστεύει στην πρόκριση μέσα στην πόλη επί της Φενέρ. Ωραία εμφάνιση ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Πολύ καλή εμφάνιση. Πολύ ωραία εμφάνιση. Ο Κρέσιτς. Ωραίος. Πάντα υγεία μου. Πραγματικά σήμερα δείξαμε ότι είμαστε ομάδα. Με όλη τη σημασία της λέξης. Είχαμε πάθος, είχαμε συγκέντρωση, είχαμε πειθαρχία. Μ' αρέσει να παίζουμε ελκυστικό ποδόσφαιρο, να ευχαριστιέται ο κόσμος ο οποίος θα έρχεται στο γήπεδο, και πιστεύω ότι αν το καταφέρουμε αυτό θα έρθει και το αποτέλεσμα, αλλά επίσης μ' αρέσει και το 0 στην άμυνα.